Πάμε Αλεξανδρούπολη, πάμε να κάνουμε ένα μαγικό ταξίδι στον χρόνο και να μεταφερθούμε στον 19ο αιώνα. Τον τρόπο θα μας το πει η Βασιλική Μαχαίρα. Καλησπέρα, Βασιλική. Καλό μεσημέρι και καλή Κυριακή. Νομίζω ότι ήδη από τα πλάνα τα οποία βλέπετε και θα δείτε και εμάς σε λίγο, είμαστε ήδη αιώνες πίσω και σας καλούμε και εσάς με το άρωμα του τσαγιού να πάμε ένα ταξίδι πίσω στους αιώνες και να δούμε λοιπόν την ιστορία αυτού του τσαγιού. Και πριν από αυτό θα ήθελα να πω ότι βρισκόμαστε σε έναν καταπληκτικό χώρο, στο ξενοδοχείο Σάλι εδώ στην Αλεξανδρούπολη, πολύ βραβευμένο, με πλούσια έτσι δράση στον πολιτισμό αλλά και στο περιβάλλον. Σήμερα λοιπόν το απόγευμα θα λάβει χώρα εδώ μια πάρα πολύ ωραία πολιτιστική δράση, χριστουγεννιάτικη, με παρονομαστή βέβαια το τσάι και τους δρόμους του τσαγιού, το κοινωνικό του αποτύπωμα, τις ρίζες του, τις συνδέσεις του με τον πολιτισμό αλλά και το γυναικείο κίνημα. Για όλα αυτά έχουμε κοντά μας την αγαπημένη συνάδελφο και συγγραφέα, την κυρία Ιωάννα Παρασχάκη, η οποία θα μας ξεναγήσει σε αυτές τις συχνηλατήσεις του τσαγιού. Καλό σας μεσημέρι. Να ξεκινήσουμε με την ιστορία του τσαγιού, λοιπόν. Το αποτύπωμά του και το κοινωνικό. Το δρόμο του τσαγιού. Το δρόμο, να μάθουμε λίγο το πώς ξεκίνησε και πώς εξελίχθηκε με το πέρασμα του χρόνου. Καλώς ήρθατε στο Σάλι Boutique Hotel. Είναι ένα ξενοδοχείο που, όπως είπατε, δημιουργεί πάντα ένα σημαντικό πολιτιστικό αποτύπωμα και έχω τη χαρά να συνεργάζομαι για τις σημαντικές πολιτιστικές εκδηλώσεις που γίνονται εδώ. Φέτος αποφασίσαμε να κάνουμε αυτήν την πολιτιστική βραδιά που συνδέεται με το τσάι και το δρόμο του τσαγιού. Υπάρχει ο μύθος που λέει ότι το 2737 π.Χ. ο Σενγκ Νούγκ, ο Κινέζος αυτοκράτορας, την ώρα που ζήτησε από τους υπηρέτες του να βράσουν νερό για τις ανάγκες του δείπνου, φύλλα τσαγιού έπεσαν στην τσαγέρα και ήταν η πρώτη φορά που δοκίμασε αυτό το ανανεωτικό, αναζωογονητικό ρόφημα και έτσι το τσάι μπήκε στη ζωή της Κίνας και των ανθρώπων. Η ιστορία συνεχίζεται με το δρόμο του τσαγιού, όπου το τσάι φεύγει με τις καμήλες από την Κίνα και φτάνει στη Ρωσία. Οι καμιλιέριδες μεταφέρουν το τσάι περίπου 16 με 18 μήνες και καθώς ανάβουν φωτιά για να ζεσταθούν στις παγωμένες περιοχές από τις οποίες διέρχεται ο δρόμος του τσαγιού, το τσάι καπνίζεται και αποκτά μια εντελώς ιδιαίτερη γεύση. Στη συνέχεια έχουμε το τσάι έρχεται για λογαριασμό των Ολλανδών, οι Πορτογάλοι φέρνουν το τσάι στην Ευρώπη. Και έτσι φτάνει στην Αγγλία, δημιουργείται αυτή η μεγάλη έκρηξη τσάι και θέλουμε να μας πείτε λίγο τι ακριβώς σημαίνει αυτή η συνήθεια. Και το ηθιμοτυπικό που υπήρχε, γιατί δεν ήταν μια απλή υπόθεση, υπήρχε μια ιεροτελεστία. Το τσάι έφτασε στην Αγγλία το 1610, όταν μια Πορτογαλέζα πριγκίπισσα, η Εκατερίνη της Μπραγκάντσα, πήγε με την πλούσια πρίκα της, η οποία είχε εκείνη την εποχή τα μετάξια και τα μπαχάρια και τα τσάγια, στην Αγγλία για το γάμο της. Εκεί λοιπόν πρώτη φορά έδωσε στους Άγγλους να καταλάβουν ότι το τσάι ήταν το αγαπημένο της ρόφημα και όχι ο καφές ή η μπύρα. Και έτσι πρώτη φορά οι Άγγλοι έρχονται σε επαφή με το τσάι μέσω της Εκατερίνης της Μπραγκάντζα. Στη συνέχεια το 1840 μια άλλη δούκισσα, η Άννα Ρόσελ, αποφασίζει ότι από την ώρα που υπάρχει το γεύμα το μεσημέρι μέχρι το δείπνο υπάρχει ένα πολύ μεγάλο διάστημα και ζητάει να σπάει αυτή η πείνα που είχε με ένα φλιτζάνι τσάι και λίγο βούτυρο και κέικ. Και έτσι σιγά σιγά αρχίζει να καλεί τις φίλες της. Είναι λοιπόν η έκφραση των γυναικών εκείνη την εποχή. Ναι, αυτό το οποίο ξεκινάει ιδιωτικά στο δωμάτιο της Άννα Ρόσελ, λένε οι ιστορικοί και οι άνθρωποι που ασχολούνται με την ηθιμοτυπία του τσαγιού, ότι ήταν κάτι το οποίο εξελίχθηκε ως μια εκρηκτική φωτιά, γιατί αμέσως αγκαλιάστηκε από την κοινωνία των γυναικών εκείνης της εποχής και αυτό έγινε μια συνήθεια πολύ δημοφιλής, να συγκεντρώνονται οι γυναίκες, οι κυρίες της εποχής εκείνης για να πάρουν το τσάι τους με εξαιρετικά εδέσματα. Όμως η Αγγλία δεν πίνει τσάι.
Η Αγγλία πίνει τσάι. Θέλω να πω, να πάω λίγο πίσω σε αυτό που με ρωτήσατε, ότι αυτή η συνήθεια λοιπόν υποστηρίζουν ότι ήταν η συνήθεια που έδωσε φωνή στις γυναίκες. Γιατί έδωσε φωνή στις γυναίκες? Γιατί εκείνη την εποχή ήταν οι άντρες οι οποίοι αυτοί βγαίνανε στον έξω κόσμο για να πάρουν τις πληροφορίες και να κοινωνικοποιηθούν με το δικό τους τρόπο. Όμως αυτή η ιστορία του τσαγιού πραγματικά δίνει τη δυνατότητα στις γυναίκες να συναντηθούν σε μικρούς κύκλους, να μάθουν τα νέα, να συζητήσουν για τον πολιτισμό, να δουν τις εξελίξεις στην ανθρωπότητα, και άρα λένε ότι είναι η πρώτη φορά που ένα τσάι δίνει τη δυνατότητα και την αφορμή να δώσουμε φωνή στις γυναίκες, να δώσει φωνή στις γυναίκες, αν και θεωρείται ότι είναι κάτι το οποίο ξεκίνησε από την αριστοκρατία και από την βασιλική και από τους βασιλείς, όμως πολύ γρήγορα αγκαλιάστηκε από την μεσαία τάξη και τα εργατικά στρώματα, και έτσι το τσάι εξαπλώθηκε στην Αγγλία με έναν τρόπο μαγικό, θα έλεγε κανείς. Όμως επειδή με ρωτήσατε εάν η Αγγλία... Ναι, εάν η Αγγλία είναι η πρώτη χώρα που καταναλώνει τσάι, όχι, δεν είναι η Αγγλία. Τα στατιστικά δείχνουν ότι είναι η Τουρκία, δεύτερη χώρα είναι η Ιρλανδία και τρίτη χώρα είναι η Αγγλία. Να μην ρωτήσω για μας καλύτερα. Εμάς κυριαρχεί ο καφές και η μπύρα. Και πείτε μας λίγο για την εθιμοτυπία. Εμείς σε τι κατάταξη είμαστε? Πες μου, Ελένη. Πού είμαστε, σε τι κατάταξη στην κατανάλωση? Εμείς υπάρχουμε στις 10 πρώτες. Εμείς δεν έχουμε στοιχεία για την Ελλάδα. Νομίζω όμως υπάρχει στην Ελλάδα τώρα μία τάση που αγκαλιάζεται από τον κόσμο και το τσάι έρχεται πολύ στο προσκήνιο, και αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό. Το βλέπουμε ελληνικά βότανα. Ναι, βεβαίως τα βότανα, και το βλέπουμε εδώ στο Σάλι Hotel, όπου φιλοξενούμε τις εκδηλώσεις και βλέπουμε. Να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Μάθαμε και την διαδρομή του τσαγιού.